Σήμερα είμαι διπλά χαρούμενος, γιατί δίπλα μου έχω ένα μεγάλο ποδοσφαιριστή, ένα στρατιώτη του Παναθηναϊκού, της ποδοσφαιρικής ομάδας του Παναθηναϊκού, και η δεύτερη μου χαρά είναι γιατί εχθές η ομάδα μπάσκετ του Παναθηναϊκού απέδειξε για άλλη μια φορά γιατί είναι η καλύτερη ομάδα της Ευρώπης. Πιο μεγάλο ποδοσφαιριστή και πιο μεγάλο άνθρωπο έχω δίπλα μου. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Δεν θα πω το όνομά του, θα πω αυτό που φώναζε πριν 3-4 χρόνια η κερκίδα στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Τότε, τότε, βγάλε την ομάδα πρώτη. Έχουμε λοιπόν δίπλα μας το τότε το φιλακούρι. Καλησπέρα και τότε. Καλησπέρα Γιάννη μου, καλησπέρα και στον Άρη. Και έχω και τον φίλο μας τον Γιάννη, ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ στο να έρχονται οι ποδοσφαιριστές του Γουέμπλεϊ εδώ στο κανάλι. Έτυχε το Γιάννη να είμαστε οικογενειακοί φίλοι 30 χρόνια εκεί. Και καταλαβαίνετε ότι καλησπερίζω το κανάλι σας, καλησπερίζω τους φιλάθλους όλη της Ελλάδος, έτσι, για να λέμε, γιατί δεν είμαι μόνο η Αθήνα Παναθηναϊκός, δεν είναι μόνο η Γλυφάδα που μένω, είναι και τα νησιά, είναι και η υπόλοιπη Ελλάδα, είναι η Θεσσαλονίκη, τα πάντα η Κρήτη, έχουμε πάρα πολλούς Παναθηναϊκούς. Και καταλαβαίνετε ότι έστω και αν δεν βρίσκεται η φωνή μας σε αυτά τα μέρη, λόγω του ότι δεν πιάνει το κανάλι, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι από εδώ από την Αθήνα να δώσουμε τους χαιρετισμούς μας μέσω του καναλιού σας σε όλους τους αγνούς φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Υπάρχει άλλη δυνατότητα μέσω ίντερνετ, με το www.hightv, να μας δουν παντού σε όλη την Ελλάδα. Α, εντάξει. Αυτά είναι τα καινούργια συστήματα, κύριε Φιλακούρη. Ας ξεκινήσουμε εκεί. Να μιλάμε στον ελληνικό. Ναι, το κύριε Φιλακούρη, ναι. Γιατί και εσύ φώναζες, όπως μου είπες προηγουμένως, γεια σου τότε, φέρε την ομάδα πάλι πρώτη. Και έτσι. Θα είμαστε στον ελληνικό και εσύ και ο φίλος ο Γιάννης από εδώ. Και εγώ εύχομαι με τη σειρά μου να τον καλωσορίσω και τον ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθε στην εκπομπή μας. Με τον χρόνο γνωριζόμαστε, όπως είπε και προηγουμένως, περίπου τα 30 χρόνια και οικογενειακοί φίλοι και αυτά. Εγώ θα ξεκινήσω με μια λέξη που δεν πρόκειται να φύγει από τα αυτιά μου που έχει πει. Ότι και δοκάρι να με βάλει ο Παναθηναϊκός, εγώ θα παίξω. Αυτή, μέσα στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, τότε με τα προβλήματα που υπήρχανε και τα μάτια σου που έλεγες που πήγες να φτιάξεις ότι ο Παναθηναϊκός δεν με βοήθησε και θα κάνω μόνος μου, και ας μου έλεγες εσύ να μην τα πω στον δρόμο, εγώ θα τα πω, έχω υποχρέωση να τα πω, γιατί τα έχω ζήσει, όχι γιατί είμαστε φίλοι, γιατί τότε όταν τα ζούσα αυτά δεν ήμασταν φίλοι, ήμουν ένας απλός φίλαθλος του Παναθηναϊκού. Εντάξει. Δεν θα ξεχάσω ότι που είχες πει ότι και δοκάρι να με βάλει ο Παναθηναϊκός, επαναλαμβάνω, εγώ θα παίξω. Τι σε, σε αυτή την εκπομπή, Γιάννη, σε αυτή την εκπομπή, τη σημερινή εκπομπή, όχι, θα μου κάνετε ερωτήσεις, θα μου πείτε ό,τι θέλετε, πάνω σε πλαίσια Παναθηναϊκών αισθημάτων, σε Παναθηναϊκές στιγμές, αλλά και για άλλες ομάδες. Δεν με πειράζει, εμείς να μιλήσουμε και για άλλες ομάδες, πάνω όμως στο παν μέτρων άριστον. Ναι. Να μην ξεφύγουμε και ώστε να είναι μια εκπομπή καλή, διότι εγώ δόξα τω Θεώ, όπου πηγαίνω. Το κάνω και σοβαρά και χιουμορίστικα, διότι έχω πει ότι να είσαι χιουμορίστας και συγχρόνως να είσαι έξυπνος είναι προσόν. Και έτσι, ό,τι και να μου πείτε, μπορώ να ξεφύγω ή μπορώ να σας απαντήσω ως εκεί που πρέπει. Εμείς και η εκπομπή, γιατί την έχω παρακολουθήσει, είναι πάρα πολύ σωστή πάνω εκεί και δεν προτρέπει και δεν προκαλεί. Είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν άλλες εκπομπές. Και να σιγά σιγά να εξελίγουμε το κουβάρι της ζωής του Τότου Φιλακούρη στο Παναθηναϊκό. Reinders, Eleftherakis. Linkerhand in het verband. Filiakouris. Nou, u hoort het grootste mannenkoor ter wereld al. Paas naar links, maar daar is Neeskens. En overtreding tegen Neeskens. Door Filiakouris, daar hebt u hem. Καψί. Αδωμάζος. Φιλακούρης. Μπάλ εις πίνε. Ονδάξ προτέστε φων Νέσκοπ. Φιλακούρης θα δω. Αδωμάζος. Μια ευκαιρία
χάθηκε για τον Παναθηναϊκό να νικήσει την National στον πρώτο τελικό του κυπέλου πρωταθλητριών κόσμου. Μολονότι έπαιξε σπουδαία, εκυριάρχησε καθόλου σχεδόν τη διάρκεια του αγώνα και δημιούργησε ευκαιρίε για γκολ, δεν κατόρθωσε να νικήσει του Ουρουγουανού, υποχρεωθεί σε ισόπαλο αποτέλεσμα. Κατόπιν τούτου, πρέπει να κερδίσει μέσα στο Μοντεβιδέο την National για να μπορέσει να φέρει το κύπελο στην Ευρώπη. Ο Παναθηναϊκός στάθηκε φοβερά άτυχος στον αγώνα του με την National, γιατί δεν μπόρεσε να αξιοποιήσει τις ευκαιρίες που ο ίδιος δημιούργησε. Και έτσι έχασε γκολ. Στο 21ο λεπτό, η τύχη φάνηκε να χαμογελά στον Παναθηναϊκό όταν ο Φυλακούρης με κεφαλιά εσημείωσε ένα γκολ. Τέσσερα όμως λεπτά αργότερα, η National ισοφάρισε με σούτ του Αρτίμη. Στο 58ο λεπτό, η ελληνική ομάς γνώρισε τη μεγαλύτερη ατυχία της. Έχασε το θαυμάσιο πιστοφύλακα το Μαρά, ο οποίος τραυματίστηκε σοβαρότατα από κόντρα που του έκανε με σκληρότητα ο Μοράλες. Ο τραυματισμός του το Μαρά επέδωσε οπωσδήποτε ψυχολογικά πάνω στους παίκτες του Παναθηναϊκού, αλλά και γενικότερα στην όλη ποιότητα και στο ρυθμό του αγώνος. Και έτσι η ισοπαλία με σκορ 1-1 ήταν το μοιραίο αποτέλεσμα. Λοιπόν, κάναμε ένα μικρό flashback κινηματογραφικό στον κύριο Τότη και από ό,τι μας είπε off the record τώρα ότι αυτά δεν τα έχει δει. Δεν τα έχω δει εγώ, μας έχουν δώσει άλλη κατσέτα την οποία δεν δείχνει. Δηλαδή τον εαυτό μου δεν τον έχω δει στον τελικό του Wembley. Έχω δει τον Αντωνιάη, τον Δωμάζο, τον Ελευθεράκη. Δεν είχα δει και βλέπω έμεινα εκστατικός και εκτός αυτού είδα ότι και μεγαλύτερος θρίαβος είναι και το διπυρωτικό. Και βλέπω ότι έχετε γκολ του διπυρωτικού μέσα στο Καρασκάκη, το οποίο δεν το είχα δει και εγώ. Είναι και μεγάλο γεγονός το ότι ένας Έλληνας πάνω σκάρι για πρώτη φορά σε διπυρωτικό να πετυχαίνει και δύο γκολ, έτσι. Ένα εδώ και ένα στη Σκέντρο. Είστε από τους λίγους, δύο-τρία άτομα πρέπει να είναι, που έχουν σκοράρει και στους δύο πύργους. Τρεις με οχτώ. Και τα είδε αυτό του κάνει τον παραξένεψε τον Μπούσκα, τον Μπόμπε και τον Πετρόπουλο και σου λέει για φώναξε τον αυτό το μικρό εδώ πέρα και με φωνάζει και μου λέει πώς σε λένε, λέω Φυλακούρη. Μου λέει τι τον έχεις τον Δημήτρη τον Φυλακούρη, λέω είναι αδερφός μου. Είχε χτυπήσει τότε ο Δημήτρης από το 58 μέχρι το 61, είχε χτυπήσει τη Βέσπα και λέει θέλει να έρθεις στον Πανιακό, λέω πολύ θέλω. Μου λέει έλα την άλλη Δευτέρα να δοκιμαστείς. Και καταλαβαίνετε τη χαρά που πήρα, δεν κοιμόμουν 4 μέρες, 5 μέρες, δεν κοιμόμουν ώστε να έρθει η Δευτέρα να ξεκινήσω. Και φεύγοντας από το γυμνάσιο, τότε ήταν εξατάξιο, δεν είπα τίποτα στη μητέρα μου, η οποία ήταν καθαρίστρια τότε στο γυμνάσιο εκείνο. Της λέω, μα μητέρα, πάω να διαβάσω, αλλά πρέπει να πάω στην Αργυρούπολη, σε έναν άλλο φίλο μου τον Κοσμά, τον Μεσηρίδη, ο οποίος πήγε στην ΑΕΚ αυτός, και ο οποίος είμαστε ακόμη φίλοι. Και πήγα, ξεκίνησα λοιπόν στις 11 ώρα και έφτασα στις 3 ώρα. Ήταν μεγάλο δέος τότε, διότι μία ώρα έκανε προπόνηση η πρώτη ομάδα του Πανιακού. Ο Λουκανίδης, ο Δωμάζος, ο Λινοξυλάκης, ο Πιτυχούτης, δεν θυμάμαι ακόμη ονόματα, ο Παγιωτίδης, ο Σακελαρίδης, ο Κομιανίδης, ο Παμανουήλ, ο Ανδρέου, καταλαβαίνεις και ο Καμάρας, ο Αρισίδης, ο Σούρπης, ο Κονομόπουλος. Και τους έβλεπα με αυτό το στόμα και έλεγα τι θέλω εγώ εδώ πέρα. Και μόλις τελείωσε, ξεχυθήκαμε εμείς μέσα στο, μας είχαν δώσει ρούχα και ξεχυθήκαμε στο γήπεδο να κάνουμε στο μισό γήπεδο. Η πρώτη εμφάνιση ήταν ότι όταν δεν ήξερα από τακτικές εγώ για την προπόνηση, πήρα την μπάλα και άρχισα και πέναγα τον ένα, τον δύο, τον τρία. Με φωνάζει ο προπονητής και μου λέει: δεν γίνονται αυτό, παιδί μου εδώ πέρα. Ποιος σε έφερε, λέω: ο κύριος Μπόμπε, δεν γίνονται αυτά, μου λέει. Πρέπει να δίνεις πάσες. Και καταλαβαίνεις, εγώ δεν ήξερα. Εγώ είχα μάθει στην Αλάνα και που παίζαμε να περνάω και να βάζω γκολ και μάλιστα πέναγα και έβαζα γκολ και μου λέει: δεν είναι έτσι, κάτσε έξω στο μπάγκο. Και θα σου πούμε εμείς ποτέ θα ξανάρθεις. Δεν μου είπανε ποτέ θα ξανάρθω και έφυγα και καταλαβαίνεις ότι και ήρθε μετά πάλι, μετά από λίγο καιρό πάλι να φάνε ο Πετρόπουλος και ο Μπόμπεξ εκείνο του ταβέρνα, είδαν να πάνε με πέζο μου, λένε τι έγινε, λέω με διώξανε. Όχι, λένε θα έρθεις εδώ πέρα, λέει, και υπεύθυνοι είμαστε εμείς. Και έτσι πήγα και με είχε υπό την προστασία τους από εκείνη την ημέρα ένα
κοκαλιάρικο παιδί, καταλαβαίνεις αδύνατος που ήμουνα. Με είχαν κάθε Δευτέρα και Παρασκευή πήγαινα και έκανα προπόνηση, κάναμε δύο φορές την εβδομάδα προπόνηση. Με είχαν υπό την προστασία τους, δηλαδή να μην με διώξουν. Και όταν έγινε το πρώτο παιχνίδι μέσα στον ιερό ναό του Ισλοφόρου, πριν από το παιχνίδι, νομίζω ότι παίζαμε την Γκλεντόνα, δεν θυμάμαι, ο Παναθηναϊκός, ένα διεθνές παιχνίδι το οποίο είχε φέρει ένα καλό αποτέλεσμα, αλλά έπρεπε να παίξει εδώ πέρα και παίξαμε. Και μόλις βλέπω τον κόσμο, εγώ δεν είχα παίξει ποτέ με κόσμο. Άσα τα τρελά μου, ξέρετε. Έπαιρνα την μπάλα. Έβαζα γκολ. Μου φώναζε ο προπονητής, εγώ δεν τον έλαβα να υπόψη μου. Και έπαιζα με τη δεύτερη ομάδα. Οι καλοί φωνάγανε τα πράσινα και εμείς φωνάγαμε τα άσπρα. Και τους πέρναγα και τους έκανα. Και τότε άρχισε ο κόσμος και έλεγε: ποιος είναι αυτό το. Ο Κοκαλιάρης το 9, ποιος είναι. Μαθαίρεται ότι λέγανε ο Φυλακούρης, είναι ο αδερφός του Μίμη. Ο αδερφός του Μίμη και μετά κάθε Κυριακή που έπαιζανε, ερχόντουσαν, είχα ένα φαν που λένε. Και φωνάζανε 9 το φυλαγκούρι, γιατί έπεσα πάντοτε με την αναπληρωματική ομάδα. Ώσπου ο κύριος Σούτσος απελπίστηκε και με έβαλε με την πρώτη ομάδα και κατάμεσα τότε με καλούς ποδοσφαιριστές. Μέσα σε αυτούς ήταν ο Βασίλης ο Κωνσταντίνου, ήταν ο Αθανασόπουλος, ο Κώστας, οι οποίοι έπαιζαν με την καλή ομάδα αυτή και εγώ έπαιζα με την. Και έτσι με πήραν μαζί και από τότε με τον Βασίλη και με τον Κώστα και μετά όλα τα παιδιά. Μια 50χρονη φιλία. Και μέχρι τώρα που με τιμήσαν οι παλέμαχοι πριν στην 1η Μαρτίου που είχα και τα γενέθλιά μου. 1η Μαρτίου, ψάρι. Αν δεν κάνω λάθος, το 60 υπόγραψε το. 60-61. 60-61 υπέγραψε ο Κωνσταντίνου με τον Αθανασόπουλο. Και μετά εσύ. Και μετά εγώ, αλλά έπαιξα πρώτος εγώ. Γιατί τότε ήσασταν η τριάδα. Η τριάδα. Η τριάδα Κωνσταντίνου, Φυλακούρης, Αθανασόπουλος μου πέφτει. Αλλά πρώτα έπαιξες εσύ. Ναι, ναι. Μπράβο, πρώτα έπαιξες εσύ και μετά έπαιξαν οι υπόλοιποι. Πριν να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Γιατί ο Κωνσταντίνου ήταν κάποια χρόνια και στο μπάγκο. Ναι. Μπορώ να απαντήσω σε αυτό το φίλο. Το όνομα του γράφει. Όχι, είναι όχι. Ο 564. Ο 564. Λοιπόν, 564 θα σου απαντήσω. Δεν με έδιωξε ο Βαρδημιγιάννης. Απλώς, όταν εγώ με κάλεσε από την Ακαδημία να αναλάβω εκείνη την εποχή για έναν αγώνα με τον Απόλλο Καλαμαριάς, του λέω, μου λέει φοβάσαι, του λέω όχι δεν φοβάμαι, τέτοιον θέλω μου λέει, για την πρώτη ομάδα του Παναθηναϊκού. Κερδίσαμε την Καλαμαριά 5-1 με μια καταπληκτική εμφάνιση και ακυρώθηκε το έκτο το καλύτερο και από το Σάββατο μέχρι την Τρίτη που ήταν ο αγώνας της Σεβίλης, μου λέει θα κουτσάρεις και εσύ την ομάδα της Σεβίλης. Λέω εντάξει. Ψυχολογία, επικοινωνία με τους ποδοσφαιριστές, αγάπη με τους παίχτες που μου είχαν απέναντι σε μένα και απέναντι εγώ που στους ποδοσφαιριστές σε ένα σεβασμό του οποίου είχα, κατορθώσαμε και κερδίσαμε και το βράδυ τη Σεβίλη. Είχε όμως, σαν πρόεδρος, καλά έκανε, είχε φοβηθεί ότι από την πρώτη μέρα που θα μου έδινε την ομάδα έπρεπε να φυλάξει τα νότα του. Έπρεπε να πάρει έναν άλλο προπονητή, έτυχε να είναι ο Μαλεζάνη, ο οποίος ήταν στην εξέδρα και. Σου λέει, άμα αποτύχει ο Φυλακούρης, να μην έχω δεύτερη λύση. Πιστεύω ότι καλά έκανε. Από εκεί πέρα, όχι μόνο με έδιωξε, αλλά με κράτησε, αλλά έτυχε τα παιχνίδια τα οποία έρχονταν. Θα πω μια αμαρτία μεγάλη, ότι το παιχνίδι το οποίο έγινε και κερδίσαμε τον Ολυμπιακό, ήταν στρατηγική δική μου, ήταν σύνθεση δική μου, ήταν τακτική δική μου, και είπα του κύριου Μαλεζάνη ότι κύριε Μαλεζάνη αφήστε να κάνω εγώ στα παιδιά μια ένεση ας το πούμε ούτως ώστε διότι παίζουμε με μια μεγάλη ομάδα υπάρχει αυτή η αιώνια αντιμετώπιση αυτών των δύο ομάδων σε παρακαλώ άσε να κατεβάσω εγώ και μου έδωσε το ok και κατεβήκαμε και προπονήσαμε ο Μπάγεβιτς και με τον Μπερσία και μάλιστα στον Μπάγκο όταν πέρναγα μπροστά το λέω για να το ξέρει ο 1564, ναι. Ότι πέρασα, φίλησα τον Μπάγεβιτς, του λέω ο κύριος Μαλεζάνη θέλει να σε χαιρετήσει, το χαιρετάει και τον Μπερσία και του λέω δάσκαλε, του λέω γιατί έχω γαλουγηθεί σχεδόν από σένα, ναι, όταν άρχισα να παίρνω τις προπονητικές μου ιδιότητες, θα σε κερδίσω σήμερα. Και μου λέει σώπα τότε, γιατί. Του λέω θα σε κερδίσω και στο τέλος ήρθε και με φίλησε και με συγχάρηκε και μου λέει σε παραδέχομαι διότι έχεις κότσια, είσαι δυνατός. Και του λέω, σαν Παναθηναϊκός, έχω αυτή τη στιγμή μέρα, είμαι πιο δυνατός από σένα, λόγω Παναθηναϊκού